Οι ναρκώτες συναντιώτησες, 2 χρόνια μετά από το έγκλημα, είμαστε εδώ. Δεν ξεχνάμε τις πολιτικές, τις κρατικές ευθύνες που υπάρχουν διαφορετικά για τα τέχνη, για αυτά που συμβαίνουνε. Μια δυνατή γραφή αγωνίας και ευχής να σταματήσουμε τις πόλεμες στη γειτονιά μας, με τα εκατομμύρια νεκρούς. Κανείς δεν είναι στη φυλακή. Όλοι οι ένοχοι στα σπίτια τους και στις οικογένειές τους. Σαν να μην έγινε τίποτα. Σαν να μην έγινε ποτέ. Σαν να μην έφταξαν οι συμβάσεις του κράτους με τις εταιρείες σιδηροδρομικών έργων που η ανεπάρκειά τους οδήγησε στην τραγωδία των τεμπών. Σαν να μην υπήρξε φωτιά από χημικούς διαλύτες που κατέκαψε όσους εγκλωβίστηκαν, αλλά είχαν επιζήσει τη σύγκρουση. Σαν να μην υπήρξε το ξεμπάζωμα και το μπάζωμα που αλλίωσε τον τόπο και τα πιστήρια του εγκλήματος. Σαν να μην υπήρξε αλλίωση των ηχητικών και εξαφάνιση των βίντεο. Η συγκάλυψη με όλη την κυβερνητική μεγαλοπρέπεια. Στην Ελλάδα όλα ζάχαρη, όπως λέει και ο σημερινός Υπουργός Υγείας. Όλα ζάχαρη. Σε αυτά τα 2 περίπου χρόνια που εργάζομαι επικεφαλής μιας ομάδος εντύμων ανθρώπων, πραγματικών Ελλήνων της Διασποράς και όχι μόνο, βίωσα από την πρώτη στιγμή πρώτον την αναλγησία του κράτους και κυρίως τις δραματικές στιγμές τις οποίες έζησαν αυτοί οι άνθρωποι. Από την αρχή αυτή η ιστορία δεν ήταν αυτή που φαινόταν. Από την αρχή προσπάθησαν κάποιοι πάρα πολύ γρήγορα να βολευτούν με το βολικό έλεος της πόλης. Ένα λάδι, οι περισσότεροι εξημών, εκτός από μένα που δεν έχω μαλλιά, το χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Ένα υλικό το οποίο στην καθημερινότητά μας είναι τόσο αθώο, όσο αθώες ήταν οι ψυχές αυτών των παιδιών. Κι όμως, ήταν πολύ βολικό για όλους. Αλλά αυτό μας ξεπερνούσε, δεν μπορέσαμε να σιωπήσουμε, δεν μπορούσαμε να το δεχτούμε. Και έτσι ξεκινήσαμε μαζί με τους συγγενείς, με το Σύλλογο, με όλους αυτούς τους ταραχαμένους ανθρώπους, στην αρχή έναν αγώνα που φαινόταν σκληρός, άδικος, μάταιος και πολύ οδυνηρός. Όμως, θα σας εξομολογηθώ, επιτρέψτε μου κάτι. Όσο περνούσε ο καιρός, όσο και μεγαλώναν οι δυσκολίες, πάντα τη στιγμή που γονατίζαμε υπήρχε μια μικρή χαραμάδα. Ήταν μια μικρή ελπίδα που μας έδινε δεν ξέρω πώς. Αν το πιστεύετε, πιστέψτε το. Ήταν η δική τους η παρέμβαση. Εγώ προσωπικά είχα πει παλαιότερα σε μια συζήτηση που είχα τηλεοπτική ότι όταν τελειώσουμε αυτή τη δουλειά και αποδείξουμε αυτό που τα παιδιά θέλουν να μας πούν, τότε αυτά μου υποσχέθηκαν ότι θα κάνω ένα πάρτι στους ουρανούς. Αιτία, αυτή που είναι ταγμένη για να μας προστατεύει, εγώ άλλωστε προέρχομαι από αυτές τις ομάδες, είτε σκόπιμα είτε όχι, έκανε τα πάντα από την αρχή για να μην διευκολυνθεί η αλήθεια. Αλλά αυτή η αλήθεια είναι στριμμένη. Πάντα βρίσκει τρόπο να εμφανίζεται. Και όταν στριμωχτήκαμε πλήρως, εμείς, όταν δεν δεχόταν κανείς την άποψή μας, υπήρχατε εσείς, ο λαός, οι οποίοι κάθε φορά μας στηρίζατε με μπροστάρι τη Μαρία την Καρισιανή, η οποία δεν ήταν μόνο αυτό που όλοι βλέπουμε, την αγωνιστικότητα, τη δύναμη, ήταν και πίσω για να δίνει δύναμη και σε εμάς,
με τη δική της την ψυχική αντοχή. Και έτσι περιμέναμε τη δικιά μας ευκαιρία. Και ό,τι θαύματος, τη στιγμή της δικιάς μας απελπισίας, αυτά τα παιδιά μπόρεσαν την τελευταία στιγμή να μας δώσουν αυτό που χρειαζόμαστε. Ένα μήνυμα. Το έχω ελάχιστο οξυγόνο που έγινε δικό σας σύνθημα, δεν έχω οξυγόνο, πρέπει να είναι η ασφυξία που θα πνίξει αυτούς που ευθύνονται για αυτό το έργο. Δυσκολεύομαι πραγματικά να πω αυτές τις στιγμές. Οφείλω όμως σε αυτά τα παιδιά και στην ιστορία να πω μερικά από αυτά τα λόγια που αυτά τα παιδιά είπαν σε εμάς. Όχι όμως ακριβώς όπως τα είπαν, αλλά όπως εγώ κλήθηκα να κάνω τον ταχυδρόμο μαζί με τους συνεργάτες μου, τα εξέλα. Μπορεί κάποιος από όλους εμάς να φανταστεί τις στιγμές εκείνες. Όχι. Ούτε εγώ, που σαν επαγγελματίας του χώρου τα έχω ζήσει στο πετσίνι. Παιδιά που προέρχονται από ένα τρομακτικό ατύχημα που δεν κατάλαβαν και τι ακριβώς έγινε, λόγω της σφοδρότητας και της ταχύτητας που έγινε. Και όμως, μέσα σε αυτή την απελπισία προλαβαίνουν να μας πούν το τι τους συμβαίνει και να εκφράσουν αυτό που αδυνατούμε εμείς να το κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Να πούμε στον συνάνθρωπό μας πόσο τον αγαπάμε. Είχε δηλαδή εκείνη τη στιγμή που η ζωή έφευγε την ανάγκη να εκφραστεί σε κάποιον και να πει αυτό πρέπει να είναι το σύνθημα που μας ακολουθεί. Αυτή η αγάπη που λείπει από όλους μας. Και πρέπει αυτό να είναι το μήνυμά μας προς την πολιτεία. Και όχι να αποδοθεί από χθες σε έναν ελέγχο κυνήγι χαρακτήρα. Γιατί? Το δείξει τι. Ότι Γεγάηκαν ζωντανά. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Και όμως και αυτό παιδιά είναι, και αυτό φίλοι μου είναι. Από χθες η προσπάθεια είναι εκεί. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία αμφιβολία ότι όλοι εσείς που είστε εδώ είστε για να τιμήσετε αυτή τη μνήμη αυτών των παιδιών. Δεν έχω άλλο να πω παρά να καλέσω όλους εμάς για ένα τουλάχιστον λεπτό να σκύψουμε το κεφάλι στη μνήμη αυτών των ανθρώπων που έχουν μόνο διδάγματα να πούν για μας. Και να ελπίξουμε ότι επιτέλους αυτοί που πρέπει θα κάνουν το καθήκον τους. Είναι και αυτήν η ώρα αυτό. Αμαξοστοιχεία αριθμός 62. 11 ήταν και μισή, νύχτα στερνή Φλεβάρι, που βγήκε ο Χάρος Παγανιά ανθρώπους για να πάρει. Μπήκε σε τρένο στα κρυφά σάλο τον λαθρεπιβάτη, στις νιώτης πάνω τον ανθό που βγήκε όλο το άχτη. Κάπου στις 11.30 σταμάτησε ο χρόνος και έπνιξαν γέλια και χαρές, τα κλάματα και ο πόνος. Έπαψε ο χρόνος να γυλά, σιωπήσανε τα ειδόνια για εκείνους που ταξίδευσαν στα πρώτα τα βαγόνια. Κραυγές, οδύνης, παραγμός, θρήνος απ' άκρη και άκρη, ποτάμι γίνανε μακρύ κάθε γωνιού το δάκρυ. Στου τρένου πάνω τις γραμμές, σε ράγιες πυρωμένες, κλάψαν και σβήσαν τις φωτιές μάνες χαροκαμένες, που χάσανε το σπλάχνο τους, που δίναν την ευχή τους κι ας με στείνει φωτιά που άρπαξε η ψυχή τους. Πώς τα παλίνει του γονείου τότος εδώ ο πόνος, γιατρός δεν είναι πάντοτε, όπως το λέει ο χρόνος. Δεν μπορώ να συνεχίσω, είναι ένα προσευχοποίημα από τον πατέρα Δημήτριο Μητούτη. Έχασα την πρώτη μου ξαδέρφη, ήταν στο δεύτερο βαγόνιο του κηλικίου, μια κοπέλα γεμάτη όνειρα, ελπίδες, απλά δούλευε και ποια ήταν η κατάληξη. Δεν μπορώ να το πω. Να λέει ένα παιδί, δεν έχω οξυγόνο. Αυτό είναι που κάνει το κράτος δολοφόνο. Καμία συγκάλυψη.
Λίγο πριν συμπληρωθούν 2 χρόνια από το έγκλημα στα Τέμπη, το νέο ηχητικό ντοκιμέντο, δηλαδή ένα ακόμη στοιχείο, αποδεικνύει ότι κράτος, κυβέρνηση, εταιρεία επιχειρούν να μας γεμίσουν ψέματα για τις ευθύνες τους, να συγκαλύψουν το έγκλημά τους. Όμως, πολλά από τα θύματα επέζησαν από τη σύγκρουση και βρήκαν φρικτό θάνατο από τις εκρήξεις και την πυρκαγιά. Απαιτούμε να αποδοθεί δικαιοσύνη, να τιμωρηθούν οι ένοχοι. Να φτάσει μέχρι τέλους η αποκάλυψη, να διερευνηθούν τα αίτια της έκρηξης και όσοι ευθύνονται για την απαράδεκτη αλλίωση του τόπου του εγκλήματος, πριν τη συλλογή των απαραίτητων στοιχείων. Να αποδοθούν οι ευθύνες, να πληρώσουν οι ένοχοι, να ανατραπεί από τα κάτω η κυβέρνηση των δολοφόνων. Όμως δεν φτάνει αυτό. Όπως μιλάμε για δημόσια κοινωνικά αγαθά, την παιδεία και την υγεία, έτσι πρέπει να μιλήσουμε, να παλέψουμε, να γίνει παλαϊκό αίτημα οι δημόσιες συγκοινωνίες. Να ξεπουλιέται από αυτή την κυβέρνηση το κεφάλαιο και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αγώνας μέχρι τη νίκη, μέχρι τη δικαίωση των παιδιών. Χαιρετίζω το απόψινό συλλαλητήριο, όπως και τα πραγματικά τεράστια συλλαλητήρια που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή, που διεξάγονται σε όλη την Ελλάδα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι εκτός από όλες τις άλλες απαντήσεις τέλειας που με τα υποδηλωτικά μνημόνια οδήγησε στο ταϊκό, στο βωμό των ιδιωτικοποιήσεων, τα δημόσια δίκτυα, τις υποδομές, όπως κάνει τώρα και με την